Ντουάρτε θέλει να βρει και βρίσκει τον Ιτσχάκη. Ευκαιρία. Ο Μάλαρτς δεν βγήκε αποφασιστικά. Πάνω στη γραμμή θα διώξει ο Σίμοφ. Μαχράτζε. Γεννή καλή παλιά. Κεφαλιά που γίνεται. Ευκαιρία το πλασέ. Βαλβέρδε θα σώσει. Σηκώνει για τον Σπαντάτσιο. Ευκαιρία το πλασέ. Θα του πει όχι. Ο Μάλαρτς τον Ιτσχάκη. 36ο λεπτό. Σπαντάτσιο εκτελεί το κόρνερ. Κεφαλιά που γίνεται. Ο Μάλαρτς πάνω στη γραμμή. Στην κεφαλιά του Καραμάζ. Ιτσχάκη. Βρήκε τον τρόπο να γυρίσει ανάμεσα από πολλούς αντιπάλους. Υπέροχη προσπάθεια του Ιτσχάκη. Ο Μάλαρτς και άλλη μια φορά που μπορεί να επιλύσει με τα καλά χτυπήματα του Αουρέλιο. Περνάει μπάλα. Η κόντρα κόρνερ. Ίσως η τελευταία φάση στο πρώτο ημίχρονο, καθώς μπήκαμε στις καθυστερήσεις του πρώτου ημίχρονου. Αουρέλιο εκτελεί το φάουλ, περνάει μπάλα, γκολ! Αυτόν γκολ! Ο Σκούλης έχει αγγίξει την μπάλα. Το καλό χτύπημα του Αουρέλιο είχε ευτυχή κατάληξη για τους γηπεδούχους που ανοίγουν το σκορ στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Οι προϋποθέσεις μπροστά η ανόρθωση. Λαβόρδε βγαίνει παλιά, Ρέζεκ με το στήθος έξω. Σηκώνει στο Λαβόρδε στην περιοχή αυτό, στο σουτ που γίνεται ο Μάλαρτς αποκρούει. Ξεκαθαρίζει. 57ο λεπτό. Τελείται το κόρνερ. Κεφαλιά που γίνεται γκολ. Το πλασέ ήταν από τον Ιτσχάκη. Ισοφαρίζει η ανόρθωση στο 57ο λεπτό. Με τον Ιτσχάκη να μπαίνει στη φάση μετά το κόρνερ και με πλασέ να μην δίνει περιθώρια αντίδρασης στον Μάλαρτς. 66ο λεπτό, φάουλ για την ανόρθωση με τον Ρέζεκ αυτή τη φορά να εκτελεί απευθείας έξω. Ο Ιακής βγαίνει παλιά. Ευκαιρία Γκερμόν και το πλασέ γκολ! 2-1 ο Εθνικός. Μετά την παλιά από τον Αουρέλιο έγινε κεφαλιά, καραδοκούσε ο Γκερμόγκε. Κακή άμυνα από πλευράς ανόρθωσης. Και ο Εθνικός παίρνει εκ νέου το προβάδισμα στο 68ο λεπτό. 76ο λεπτό. Ο Σπαντάτσιο εκτελεί το φάουλ. Κεφαλιά γκολ. Χτυπά και πάλι ο Ιτσχάκη και ισοφαρίζει σε 2-2. Σε μια φάση καρπών όπως αυτή του πρώτου γκολ της ανόρθωσης. Μόνος αμαρκάριστος στην περιοχή ο Ιτσχάκη. Αυτή τη φορά με κεφαλιά έστειλε την μπάλα στην ίδια γωνιά του Μάλαρτς. Ισοφαρίζοντας έτσι σε 2-2 και κάνει το τελευταίο τέταρτο δραματικό. Σπαντάτσιο και πάλι στο φάουλ. Τελεί απευθείας, περνάει μπάλα ο Μάλαρτς στην απόκρουση του αγώνα. Κρατάει ο Ιτσχάκη, του δίνει την μπάλα, ευκαιρία. Πέφτει ο Μάλαρτς, συνέχεια στο παιχνίδι, ζητάνε πέναλτι της ανόρθωσης. Παϊσάου σηκώνει, ευκαιρία εδώ, Μαχράτζε καθυστερεί, προσποιείται. Με το αριστερό το σουτ, ο